Λοιπόν, ακόμα πιστεύεις πως μου ταιριάζει? Ναι, έχει πολύ πλάκα και εσύ δεν έχει καθόλου. Σε συμπληρώνει. Κόλλα το! Μάνι! Τεντώνεις το δέντρο να πεταχτώ στη λίμνη! Όχι. Έλα! Πώς θες να εντυπωσιάσεις την Έλλη με αυτή τη συμπεριφορά? Ποιος είπε πως θέλω? Τότε γιατί προσπαθείς να την πείσεις ότι είναι μαμούς? Γιατί αυτό ακριβώς είναι. Δεν με νοιάζει αν πιστεύω ότι είναι πόσουμ. Δεν μπορείς να είσαι δυο πράγματα. Au contraire, mon friend. Πες στα σηκωτόψυρα, στο σκυλόψαρο, στην αλογόμηχα. Καλά θα έκανες να το δεχτείς. Ποτέ δεν πρόκειται να σταματήσει να γκρινιάζει. Λοιπόν, τι θες να κάνω? Τράβω το δέντρο και στείλε με στη λίμνη! Δεν ξέρω. Καλά, αφού είσαι τόσο άχρηστος θα πω στην Έλλη. Όχι. Θα το κάνω. Ναι. Έλα. Το έχεις ξανακάνει? Κάνε 1.000.000 φορές. Κι άλλο. Τέλεια. Πυρ. Ναι, πετάω. Στα ουράνια πετώ. Κρας! Κρας, είσαι καλά? Τι έγινε? Ο Μάνι τον έκανε βλήμα! Τι τρέχει με σένα? Είπα ότι μπορούσε. Και εσύ τον πίστεψες. Κρας, κάνω τι θες, μα μην πας προς το φως! Μπορώ να βοηθήσω σε κάτι? Βοήθησες. Ικανοποιήθηκες? Κρας, μη μ' αφήνεις! Ποιος θα καλύπτει τα νότα μου? Ποιος θα είναι ο πιλότος μου στο χάος? Με ποιον θα κυλιέμαι στις κοπριές? Πες μου με ποιον! Κοπριές. Φτάσου! Τα πόδια μου! Στέκομαι! Στέκεται! Τρέχω. Τρέχει! Έγινε θαύμα! Αλληλούια! Τι να τους κάνω? Αγοράκια είναι. Η ζωή μαζί τους είναι περιπέτεια. Τη βάψατε. Ευχαριστώ που με κάνατε ρεζίλη. Πρόσωψη!